So guys, τέταρτο part, αποφασίσαμε να το συνεχίσουμε, φεύγουμε από το γήπεδο. Εντάξει πώς έχουν γίνει. Παίξαμε λίγο μπάλα. Λίγο λέ! Παίξαμε περίπου 2 ώρες, 3 ώρες. Περισσότερο μπορεί, δεν ξέρω. Έχουν αγώνα και εμείς φεύγουμε. Λοιπόν, κουράστηκαμε. Dead, θα κάνουμε dead. Και πάμε again, συνεχίζουμε δρόμος. Παναγιά μου. Αν η καρδιά σου κάνει τίγκα. Κράτα γιατί. Τάκα. Δεν θα κάνει τάκα τικ, θα κάνει κατι. Το ανάποδο δηλαδή. Δεν ξέρω τι είπα. Κοιτάξτε παιδιά την παραλία μου που θα πάω να δείξω βοηθιά. Επίσης, φίλε, είναι 20 Κελσίου τώρα. Ένας άνθρωπος ψάρει. Λίγο παραπάνω. Τι βλέπουμε στην για λίγο μου πέσει την μπάλα. Το καλοκαίρι εγώ και εμείς θα πηγαίνω κάθε μέρα παραλία. Επίσης. Αν είναι ρε, να προβάμε βίντεο όταν πηγαίνουμε παραλία. Ναι, εγώ θα πάρω τέτοιο για τη θάλασσα. Ναι, θήκη. Θα πάρω και εγώ και ο Χριστιαν θήκη για τη θάλασσα. Μια όλα είναι από τη Ρώμο ρε, όχι αυτά. Ναι, αυτά εδώ είναι. Αυτά κάνουν 5 ευρώ και σου παίρνουν νερό. Χριστιαν, Τι? δεν μπορώ να κάνεις το τηλέφωνο σου. Φέρε. Το καλοκαίρι όταν έρχομαι εγώ στην παραλία. Πάμε σε αυτή την παραλία και βουτάμε από εκεί. Μοιάζει σαν... Ξέρω εγώ τι μοιάζει. Μπότα, όχι. Ναι, μπότα μοιάζει. Έχει τα μάτι. Παιδιά δεν μπορώ άλλο. Γι' αυτό μπορεί να μην μιλάμε σε κάποιες στιγμές γιατί δεν ξέρουμε, πρώτον δεν ξέρουμε τι να πούμε και δεύτερον κουραστήκαμε και δεν μπορώ να μιλήσω, θα πέσω κάτω πλά. So, μόλις φτάσει ο Κτιάς στο σπίτι του, βασικά μόλις φτάσουμε στο σπίτι μας θα το κλείσουμε. Γιατί δεν μπορώ. Εγώ μείνω αλλού. Ναι, μόλις φτάσουμε στο σπίτι μου θα το κλείσουμε. Δεν ξέρω τι να πω. Και εγώ ξέρω. Πώς αυτό είπα. Δείτε την θεά της Λίτου. Ναι, κοιτάξτε. Κοίτα τώρα κύματα, κοίτα. Δεν μπορώ να κοιτάω τη θάλασσα. Κοίτα εγώ. Κοίτα να αποδείξω. Ξέρω να πάμε θάλασσα. Με ρούχα κιόλας, Ναι. δεν έχω πρόβλημα. Αλλά όταν τη βλέπεις, σου λέει το μυαλό σου. Θα σου λέγα ρε εγώ Κέβιν, να πάμε παραλία. Δεν με άκουγες. Πότε ρε. Σήμερα ρε το μεσημέρι, το απόγευμα, όχι το απόγευμα, γιατί απόγευμα. Τι λες ρε. Χειμώνα, άνοιξη είναι. Και Και
Κάνει ζέστη, ανοίξει εδώ πέρα. Τι θες να κάνω? Зараз είναι κρύα, βλάκα. Δεν είναι σαν αριδά ή κάτι αλλιώς σε καμιά άλλη χώρα που κάνει κρύο. Εγώ θα πήγαινα παραλία. Ποιος ξέρει, αύριο αν κάνει πάλι ζέστη θα πάω, δεν με νοιάζει. Και δεν έχουμε κι άλλο σχολείο, πόρε ποιοι. Τι τυχεροί είμαστε. Ναι, οι πιο τυχεροί του κόσμου. Φυσικά αύριο έχουμε παρέλαση, βρε. Ναι, έχουμε παρέλαση, δεν θα κάνουμε μάθημα. Το πήρε πίσω. Πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Τα. Άκου πώς. Πάρε φίλε. Δεν μπορώ άλλο ρε, κάτσε να κάτσουμε. Όταν πάρουμε PlayStation 4. Θα κάνουμε πάρα πολλά βίντεο, δεν ξέρω. Ω, ναι. Τι? Θα πάρουμε PlayStation. Όταν πάμε... Πόσο ανέβηκε το PlayStation? Είναι 327 κάθε μέρα. Έτσι, πέφτει. Α, εντάξει. Όταν πάει 300 πάμε να το πάρουμε. Ή όταν πάει 200. Θα βγει το PS5. Το PS6. Ναι. Ωραία φίλε. Προχωράμε σιγά σιγά να το κλείσουμε το βίντεο. Ναι. Πάμε. Συνεχίζουμε. Κεβίν. Εκείνος εκεί δεν είναι αυτός που πρέπει να πάμε σπίτι να πάρουμε τη φλέκια? Και ευθεία. Και 7 λεπτά πήγε. Πότε κι όλα. Παιδιά. Δεν μπορώ να προχωράω. Δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν. Δεν πειράζει, κοιτάξτε το δρόμο. Δεν ξέρω τι να πω, γι' αυτό κοιτάξτε το δρόμο. Περίμενε. Αν θέλετε να δείτε τον... Κάτσε, τι θα γίνει? Κοιτάξτε το κινητό μου. Είναι το πιο καλό κινητό του κόσμου. Τι μας είπες? Δεν έχει θήκη καν και έχει σπάσει εντελώς. Όχι θήκη. Δεν έχει το καπάκι από πίσω και έχει σπάσει εντελώς. Τις άλλες δύο ή πόσες άλλες φορές κατά λάθος. Κινητό μου. Και το καπάκι δεν δούλευε μετά και το έβγαλα.
το σχολείο μας. Η κυρία του αδερφού του Χριστιανού. Η κυρία του αδερφού του Χριστιανού. Ναι. So guys, εδώ τελειώνει το βίντεο. Περίμενε. Κάντε ένα like. Κάντε like. Subscribe στο κανάλι μου και στο κανάλι του και σε αυτό που βλέπετε. Αν είστε καινούργοι, δέστε τα βίντεο. Πες το. Και η μπάλα!